Με ανοιχτά μάτια. Επεισόδιο 2. Πειθαρχία χωρίς ταπείνωση. Ένα παιδί κάνει λάθος. Μιλά απότομα, πετάει μια κουβέντα, γελάει την ώρα που δεν πρέπει, προσβάλλει έναν συμμαθητή, απαντάει σαν να δοκιμάζει τα όρια όλων. Και τότε όλοι κοιτάζουν τον ενήλικο, τον καθηγητή, τον γονιό, τον άνθρωπο που πρέπει εκείνη τη στιγμή να απαντήσει. Εδώ αρχίζει το δύσκολο. Γιατί όρια χρειάζονται. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Μια τάξη χωρίς όρια κουράζει τους πάντες. Κουράζει τον εκπαιδευτικό, κουράζει τα παιδιά που θέλουν να δουλέψουν, κουράζει και το ίδιο το παιδί που προκαλεί. Και στο σπίτι συμβαίνει κάτι παρόμοιο. Ένα παιδί που δεν συναντά ποτέ όρια δεν ησυχάζει. Στην πραγματικότητα μπερδεύεται περισσότερο. Άρα είναι λάθος να περνά σαν να μην συνέβη τίποτα. Το παιδί πρέπει να ακούσει ότι αυτό που έκανε δεν στέκει. Πρέπει να μάθει ότι ο λόγος του έχει βάρος, ότι μια ηρωνία πληγώνει, ότι η ελευθερία του δεν μπορεί να γίνεται βάρος για τους άλλους. Η δυσκολία αρχίζει στον τρόπο, γιατί υπάρχει τρόπος να σταματήσεις ένα παιδί και να το βοηθήσεις να καταλάβει. Υπάρχει και τρόπος να το σταματήσεις και να τον ντροπιάσεις. Πάμε να το δούμε απλά. Ένας μαθητής πετάει μια άσχημη κουβέντα μέσα στην τάξη. Μπορείς να του πεις: αυτό που είπες σταματάει εδώ. Θα το συζητήσουμε στο διάλειμμα οι δυο μας. Επίσης μπορείς να του πεις: πάλι τα ίδια. Δεν υποφέρεσαι άλλο. Και οι δύο φράσεις βάζουν φρένο. Αλλά δεν κάνουν όμως την ίδια δουλειά. Η πρώτη σταματάει στη συμπεριφορά, η δεύτερη χτυπάει το παιδί. Η πρώτη αφήνει χώρο να διορθωθεί κάτι, η δεύτερη κολλάει μια ταμπέλα. Και οι ταμπέλες είναι επικίνδυνες. Ο αγενής, ο δύσκολος, ο ταραξίας, ο αδιάφορος, αυτές στην αρχή μπορεί να φαίνονται βολικές. Νομίζει ο μεγάλος ότι έτσι εξηγεί το παιδί. Στην πραγματικότητα όμως, το παιδί ακούει σιγά σιγά ποιος υποτίθεται ότι είναι και κάποια στιγμή μπορεί να φορέσει αυτόν τον ρόλο. Και αυτό έχει σημασία, να μιλάμε στην πράξη, όχι να καταδικάζουμε ολόκληρο τον άνθρωπο. Άλλο να πεις αυτό που έκανες πλήγωσε και άλλο να πεις είσαι κακός. Άλλο να πεις η ηρωνία σταματάει εδώ και άλλο να πεις είσαι αγενής. Μπορεί να φαίνεται μικρή διαφορά, αλλά στην πραγματικότητα είναι τεράστια, γιατί το παιδί μπορεί να διορθώσει κάτι που έκανε. Πολύ πιο δύσκολα ξεφεύγει όμως από αυτό που του είπαν οι άλλοι ότι είναι. Πειθαρχία χωρίς ταπείνωση δεν σημαίνει χαλαρότητα. Δεν σημαίνει ότι όλα επιτρέπονται, δεν σημαίνει ότι ο μεγάλος σωπαίνει, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν συνέπειες, σημαίνει ότι μιλάει καθαρά, χωρίς να χρησιμοποιεί την ντροπή σαν εργαλείο. Αν ένα παιδί κοροϊδεύει έναν συμμαθητή του, η τάξη πρέπει να ακούσει ότι αυτό σταματάει. Δηλαδή πρέπει να ακούσει η τάξη μια φράση σαν «σταματάμε εδώ». Δεν γελάμε με κάποιον συνάνθρωπό μας. Αυτό αρκεί. Δεν χρειάζεται δημόσιο δικαστήριο, ούτε ο μαθητής να γίνει θέαμα, ούτε ο μεγάλος να αποδείξει μπροστά σε όλους ότι έχει δύναμη. Το ίδιο δεν είναι και για το σπίτι. Ένα παιδί γυρίζει με έναν κακό βαθμό. Ο γονιός μπορεί να πει πάμε να δούμε τι έγινε, ή μπορεί να πει πάλι με απογοήτευσες. Η πρώτη φράση ανοίγει κουβέντα, ενώ η δεύτερη τι κάνει, κλείνει την πόρτα. Και τότε το παιδί αντί να σκεφτεί τι δεν πήγε καλά, αρχίζει να σκέφτεται πώς θα κρυφτεί την επόμενη φορά. Στην οικογένεια νομίζω ότι αυτό πονάει περισσότερο, γιατί εκεί το παιδί δεν ακούει μόνο μια παρατήρηση. Ακούει αν οι δικοί του το αντέχουν, ακόμα και όταν
δεν τα κατάφερε. Ακούει αν η αγάπη τους μικραίνει μπροστά στο λάθος του. Γι' αυτό ο τρόπος του γονιού έχει τόσο βάρος. Χρειάζεται συνέπεια το παιδί. Χρειάζεται όμως και δρόμο επιστροφής. Να μπορεί να πει συγγνώμη, να μπορεί να διορθώσει και να μπορεί να ξανασταθεί. Αν δεν υπάρχει δρόμος επιστροφής, η πειθαρχία γίνεται μόνο τιμωρία. Και τιμωρία από μόνη της μπορεί να φοβήσει, αλλά σπάνια μορφώνει. Γιατί το ζητούμενο δεν είναι απλώς να φοβηθεί το παιδί, το ζητούμενο είναι να σκεφτεί. Να σκεφτεί τι έκανα, ποιον επηρέασα, τι θέλω να διορθώσω, τι να κάνω διαφορετικά την επόμενη φορά. Αυτό είναι πιο δύσκολο από μια φωνή που του βάζουμε. Και εδώ μπαίνει και η πίστη, όχι σαν κήρυγμα, αλλά σαν μέτρο, ότι δηλαδή ο άνθρωπος δεν είναι μόνο το λάθος του. Η παιδαγωγική, η οικογένεια και η πίστη συναντιόνται ακριβώς εδώ, στον τρόπο που μιλάς σε έναν άνθρωπο όταν έχει κάνει λάθος. Το παιδί που έκανε λάθος χρειάζεται να ακούσει την αλήθεια. Χρειάζεται όμως να την ακούσει με τρόπο που να μπορεί να την αντέξει και να τη δουλέψει. Αυτό είναι το δύσκολο. Να μην χαρίσεις το λάθος, να μην μικρύνεις τον άνθρωπο και ακριβώς σε αυτό το σημείο αρχίζει η πειθαρχία που μορφώνει.